ευρωεκλογές, η τεράστια σημασία για την Ελλάδα. Στις 9 Ιουνίου οι Έλληνες καλούνται να ψηφίσουν τους εκπροσώπους τους στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Είναι μια διαδικασία που πρέπει να λάβουμε υπόψη όλοι, σκεφτόμενοι με το συμφέρον της χώρας μας για τα εθνικά θέματα. Γιατί αυτή τη στιγμή δεν αποφασίζουμε για τη Βουλή της Ελλάδος, αποφασίζουμε για αυτούς που θα μας εκπροσωπήσουν στα κέντρα λήψης των αποφάσεων, που δεν είναι άλλος ο τόπος από τις Βρυξέλλες. Δεν είναι άλλος ο τόπος από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Εκεί είναι που παίζουν τα παιχνίδια, εκεί είναι που παίρνονται οι αποφάσεις και εκεί είναι το κέντρο λήψεως όλων των κατευθυντήριων οδηγιών που καλούνται λίγο ή πολύ να ακολουθήσουν οι τοπικές κυβερνήσεις. Γιατί εάν δεν έχουμε μια άξια εκπροσώπηση της χώρας μας, μπορεί η υγεία, η οικονομία, η παιδεία, όλα αυτά να βασανίζουν και να ταλανίζουν το σημερινό και καθημερινό Έλληνα, αλλά τα εθνικά θέματα είναι μείζωνος σημασίας. Και όταν λέμε εθνικά θέματα, δυστυχώς, μετά το Μακεδονικό και τα Σκόπια, το επόμενο εθνικό θέμα είναι το Αιγαίο. Είναι τα παιχνίδια που παίζει η κυβέρνηση και με τις κατευθυντήριες οδηγίες που παίρνει από άλλους, και εάν συνεχίσει έτσι, η πατρίδα μας θα συρρικνωθεί και θα είναι κουτσουρεμένη. Θα χάσουμε και τα κεκτημένα δικαιώματά μας. Γι' αυτό λοιπόν ας αποφασίσουμε και ας στηρίξουμε το συμμετέχω για την εθνική κυριαρχία και την Κύπρο, γιατί πρέπει αυτή τη στιγμή η Κύπρος να είναι δεμένη και μαζί με την Ελλάδα, γιατί χωρίς την Κύπρο θα χάσουμε αύριο μεθαύριο και την ελευθερία μας και τη χώρα μας και την πατρίδα μας και το έθνος μας και όλα. Σας εύχομαι να αποφασίσετε με την καρδιά, το συναίσθημα και τη λογική και να ορθολογιστείτε πριν πάτε στις κάλπες για το καλό το δικό σας και των παιδιών σας.